Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα δοκούμενα TV On Demand. Καλησπέρα. Όπου ασχολούμαστε με την ελληνική τέχνη. Το θέμα μας σήμερα, Αθηναϊκή ή γενική? Αθηναϊκή και κάποιες φορές Από την πρωτεύουσα. από την πρωτεύουσα και κάποιες φορές και από την επαρχία, που γίνονται μερικές φορές σπουδαία πράγματα. Σπουδαία. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το θέμα των προσφύγων, το προσφυγικό. Ένα θέμα το οποίο έχει υπάρξει πηγή έμπνευσης για τους καλλιτέχνες. Είναι και μόδα τελευταία. Μόνο πηγή. Είναι, δηλαδή άμα δεν έχετε, άμα θες να κάνεις ας πούμε αυτό που λέμε πολιτική τέχνη, Ναι. και δεν έχεις, το ρε παιδί μου κάπου, μια κουβέρτα, μια θέρμαλ, ξέρεις, Ναι. αυτές τις ωραίες που λαμπυρίζουνε. Ωραίες. Δεμοντέ χωρίς κουβέρτα. Δεν γίνεται, ναι, τους βλέπεις ακόμα και στο Λονδίνο, ας πούμε, έχουν κουβέρτες. Βα- Αυτές τις θερμικές που φοράνε Τις χρυσές. επειδή δεν ξέρει τώρα και ο καθένας, αυτές τις χρυσές, ασυνήθωτες, τι λέγουν γύρω από τους ανθρώπους για να μην κρυώνουν. Αυτές πιο παλιά δεν τις είχαν. Πιο παλιά δεν τις είχαν. Αυτές δεν ξέρω, πρέπει να είναι νέο υλικό. Παλαιότερα είχαν κάτι άλλες που ήταν λίγο πιο σαν sleeping bag, ας πούμε. Μάλιστα. Και ήταν λίγο πιο χοντρούλες, χοντρούτσκες. Τώρα είναι λίγο πιο εύκολες, δηλαδή αυτές 50 λεπτά κάνουν μία. Και αυτό κάνεις και φθηνή τέχνη, δηλαδή, είναι του λαού. Αρτεπόβερα. Αρτεπόβερα, έτσι. Ναι, ναι. Και τις έχουμε δει σε πολλές εγκαταστάσεις. Πολλές. Είναι ωραίο πράγμα, έχω βάλει και εγώ στο δωμάτιό μου. Και κάνει λίγο, ξέρεις, αυτό έχει και μία αναφορά λίγο στο Warhol, το Factory. Το Factory ήταν full αλουμινόχαρτο. Α, βέβαια. Και είναι λίγο σαν αλουμινόχαρτο. Στην τελική ξέρεις, αυτοί οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν κιόλας τώρα. Ποιοι δεν έχουνε? Αυτοί δεν έχουν οι άνθρωποι τώρα. Δηλαδή πάνε στη Λέσβο, ας πούμε, και είναι αυτές οι κυρίες που κράταγαν, που θα παίρνανε και τον Νόμπελ. Ναι. Αυτές οι ντόπιες. Ναι. Πολύ καλές κυρίες. Εντάξει, χωριάτισες ρε παιδί μου, αλλά τις βλέπεις έτσι. Κάνουν Ναι. καλή προσπάθεια. Ναι, φιλότιμοι. Και πιάνουν τα παιδάκια, τους δίνουν τυρόπι. Τους βοήθησε και ο Κινέζος βέβαια αυτές. Τις βοήθησε πολύ. Ναι. Αλλά σου λέω, φτιάχνουν και τυρόπιτες, τους δίνουν κλπ. Και κόβουν λίγο από την Και κουβέρτα. κόβουν και λίγο την δίνουν. κουβέρτα και την Καλά κάνουν. τυρόπιτα. Έτσι δεν είναι Ωραία. αυτό, να ανακυκλώνεται και το υλικό. Βέβαια, ναι. Κάνουν και green που λέμε. Αυτό. Sustainable. Βέβαια sustainable. Βέβαια. Sustainable. Και αυτό που λες, πήγε και ο Κινέζος. Που Το είδες. βέβαια θα πάνε και οι Κινέζοι. Βούλησε. Βέβαια θα πάνε και οι Κινέζοι. Γιατί. Οι καλλιτέχνες βοήθησαν στην Αθήνα. Βέβαια. Τα μέσα καθημερινή, νέα, τα μπενάκια εκεί, χαμός. Γιατί επίσης αυτός έχει και με το κυκλαδικής. Έχει σχέση. Ναι, έχει σχέση. Η Λέσβος όμως δεν είναι στις Κυκλάδες. Όχι. Αλλά το συνδύασε κάπως. Ναι. Μάλιστα. Γιατί είναι υπέρ του αρχαίου αυτός ο γενικός. Είχε κάνει παλιά Ναι. αυτό που είχε ρίξει, είχε πάει στη Νέα Υόρκη, είχε ρίξει ένα βάζο. Το είχε κάνει performance. Ναι. Έχει concept αυτό. Και είχε ρίξει ένα βάζο και το οποίο ήταν αυθεντικό αρχαίο κινέζικο βάζο. Και στη Λέσβο τι πήγε να κάνει? Και στη Λέσβο πήγε να κάνει κάμπινγκ. Α, Στην παραλία που ξεβράζουν τα πτώματα. και τους τραβούσε φωτογραφίες. Ναι, και ήταν αλληλεγγύη, δηλαδή δεν ήταν τίποτα απλό. Κατάλαβα. Αλληλεγγύη, σου λέει, εγώ εκεί που έρχεται το πτώμα και αρχίζει και δρομάει και όλες τις δρομάνε αυτά. Ναι. Θα κάνω το εργαστήριό μου και δεν με πειράζει και εδώ. Μάλιστα. Επίσης, Συγκινητικό. συγκινητικό. Επίσης, άσε που έχει και found materials για κοινωνικά. Παίρνει δηλαδή τα σωσίδια. Παίρνει τα σωσίδια. Όπως αυτή η άλλη κοπέλα, πώς τη λένε, πολύ καλή κοπέλα. Ελληνίδα, η δικιά μας, η Ελληνίδα. Ναι. Πολύ καλή κοπέλα που κάνει αυτό στο. Δεν ήταν στη Νέα Υόρκη. Στη Νέα Υόρκη. Αυτή η καλή κοπέλα αυτή που έβαλε τα σωσίδια και περπατούσε στους δρόμους. Είναι από τις ευαίσθητες, πολύ ευαίσθητη. Πολύ ευαίσθητη. Είχε, δηλαδή πήγε να κάνει μεταπτυχιακό εκεί. Ναι.
τη δεχτήκανε, χάρηκε πάρα πολύ. Θα χάρη και φαντάζομαι και η μάνα. Πολύ και η μάνα της, ναι, χάρη, φαίνεται. Είναι αυτές είναι μεγάλες επιτυχίες, ναι, ναι. Και έτσι όπως γύρναγε στην πόλη, σου λέει δεν μπορώ εγώ να κάθομαι να κάνω μεταπτυχιακό εδώ και άλλοι να πνίγονται. Και άλλοι να πνίγονται στη χώρα μου, στην πατρίδα μου. Πάντως τη θυμάμαι στις φωτογραφίες που έβαλε στο Σίβιο και την έβλεπες από πίσω με το Empire State Building. Ναι, ναι. Κοίταξε, νομίζω πως ότι αυτή τη στιγμή αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή, αν θες να κάνεις πολιτική τέχνη, δεν γίνεται να ασχοληθείς με άλλα πράγματα. Και νομίζω ότι όλοι οι σοβαροί καλλιτέχνες αυτή τη στιγμή ασχολούνται με αυτό. Το στρίβουνε. Υπάρχει μια βάζουν κουβέρτα, στο Σίβιο, κάτι από αυτά. Και άλλη κοπέλα είχε βάλει τη. Αυτή είναι και του γνωστή. Δεν θυμάμαι τώρα να σου πω ακριβώς, αλλά δεν ξέρεις. Ήταν στο Λονδίνο, έκανε μεταπτυχιακό κι αυτή. Ποια λες? Είχα μεταπτυχιακά τους. Έρχεται μία ρήξη. Ναι. Εσωτερική, κατάλαβες. Οπότε ζήτησε από τους δασκάλους της. Α, στο Goldsmiths. Όχι. Ποια λες? Στο άλλο, στο κέντρο. Α, στο St. Martin's. Στο UCL. Στο UCL. Στο Slate. Ναι. Και ζήτησε να βάλει να αλλάξει τη σημαία του πανεπιστημίου. Ναι. Και να βάλει στη θέση της μία θερμική κουβέρτα. Και την αφήσαν, είναι και αυστηρή εκεί στην Αγγλία. Το διεκδίκησε. Τσαγανό, Ελλάδα, τι τώρα. Άγγλοι. Νερόβραστα. Νερόβραστα, άμα είδες δηλαδή και το τέτοιο δεν είχε 4 άρτις στο Τέρνερ και δεν είχε ούτε μια κουβέρτα ούτε στο Σίβια, τίποτα. Τίποτα εκεί δεν κάνουν τέτοια, δεν κάνουν καθόλου πολύ. Δεν ξέρουν καθόλου πολιτική τέχνη. Καθόλου πολύ. Ήταν όλα του τείχου, κορνizού. Αυτοί κάνουν, ξέρεις, έχουν άλλα, κάνουν πιο trendy πράγματα, έτσι της μόδας. Και η κοπέλα την έβαλε μεγάλη σημαία πάνω, την καλύψανε και τα μέσα, δηλαδή και νομίζω πήγε λίγο και το UCL TV και έλεγε η Ελληνίδα που ύψωσε, όχι, έλεγε η φοιτήτρια, για το ελληνικό το κρύβουνε. Το κρύβουν το ελληνικό. Που ύψωσε τη νέα σημαία της Ευρώπης, που ποια είναι? Μάλιστα, η θερμική κουβέρτα. Οπότε θα μπορούσαμε να πούμε ότι μιλάμε για ένα νέο σύμβολο. Όπως τα λες, και να δεις που θα περάσει και στη μόδα. Ήδη έχει περάσει λίγο. Κάνουμε παντελόνια, τσάντες, με το χρυσό και το ισόρουχα, ισοθερμικά που λέμε. Α, θα είναι ωραία, ναι. Μάλιστα. Ναι, μετά, ξέρεις, τα παιδάκια εκεί στην Αθήνα ευαισθητοποιήθηκαν, είδα και μικρά παιδιά και θέλησαν να πάνε και αυτά στη Λέσβο. Α, ναι. Αλλά δεν ξέρω τελικά τι έγινε. Τους δέχτηκε Δεν ξέρω, γιατί αυτός, έτσι πώς να το πω, ξέρεις, αυτός δεν είναι και κανένας τυχαίος. Μεγάλο όνομα. Κάνει εκθέσεις παντού, σε όλα τα μεγάλα. Παντού. Και σπάσει και βάζα πολλά. Ναι, τα σπάει. Τα αρχαία. Τα σπάει ή τα κρατάει και τα βάφει. Οπότε αυτός δηλαδή κάνει ένα επαναστατικό DIY. Μάλιστα. Δηλαδή είναι DIY γιατί μπορείς να το πεις και λίγο έτσι πρόχειρα, ένα πράγμα που μπορείς να το βρεις, ας πούμε. Γιατί το βρίσκεις το βάζο που το βρίσκεις. Το βρίσκεις. Και έτσι τα βρίσκεις και αυτό αυθεντικά. Και άλλο αν πας τα πουλήσεις μετά άλλα αυτά, αλλά ξέρεις τι λες, είναι λίγο μαφίες τώρα. Έχουν μαφία. Ναι, βρίσκουν αρχαία βάζα πολλά. Εμείς λίγο δεν το. Εμάς μας τα τρώνε όλα οι Άγγλοι και οι Γερμανοί. Εμάς τα παίρνουν οι ξένες μαφίες, ναι. Άστο τώρα αυτό για το continuity. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι είναι μια πολύ σημαντική στιγμή για την αθηναϊκή τέχνη και για την ελληνική τέχνη. Διότι είναι εκεί, είναι το hot spot αν θέλεις, της τέχνης και των προσφύγων. Τώρα με αυτά που γίνονται πολιτικά.
Είναι ευαίσθητοι οι Έλληνες καλλιτέχνες, κάνουν διάφορα πράγματα. Σε αντίθεση θα έλεγε κανένας με διάφορους άλλους λαούς που δεν έχουν ιδιαίτερα ευαισθητοποιηθεί. Τίποτα δεν κάνουν. Ας πούμε στην Ιταλία, Ιταλία. Ισπανία, τίποτα. Και τους έχουν και πνίγονται όλη μέρα. Μέρα νύχτα. Ναι. Δεν είδα εγώ να βάλουν μισή κουβέρτα, δεν βάλανε πουθενά. Έτσι, ναι. Κάνουν lifestyle, σου λέει. Lifestyle και έχει. Μάλιστα. Θα δούμε μετά ποιος θα κάνει την επανάσταση στην τέχνη. Πιστεύεις δηλαδή ότι είσαι πολύ κάθετος για τις... Καλά, εκτός από αυτό, είσαι πολύ κάθετος για τις θερμικές κουβέρτες, ότι αυτός είναι ο τρόπος. Γιατί εγώ θα σου πω, τώρα να σου πω και ένα προσωπικό. Έχω το γιο μου που θέλει να είναι καλλιτέχνης και θέλει να ασχοληθεί με αυτά τα θέματα. Ασχολείται με αυτά τα θέματα. Θέλει να κάνει λίγο επιτυχία, αλλά κάνει αφηρημένα πράγματα. Πετάει για την πογεία στους τύπους και τέτοια. Τώρα δεν γίνεται τώρα να σκουμπωνόμαστε όλοι και πηγαίνουμε για πολιτική τέχνη. Ελλάδα ανοίγει, πέφτουν να σηκώσει τα μανίκια και να πιάσει πολιτική. Ναι. Τώρα είναι η ώρα. Τώρα που καίγεται ο κόσμος. Πότε να το κάνεις, μετά που αράζουμε... Λοιπόν, να βάλει κουβέρτες κλπ. Ναι. Μάλιστα. Ωραία. Νομίζω ότι μπορούμε να το κλείσουμε το ζήτημα για σήμερα. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν πάλι μαζί μας. Προσφυγικό και τέχνη λοιπόν, ένα θέμα που μας αφορά όλους μας και όλες μας. Καλή σας συνέχεια και θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι και στα σπίτια μας. Έτσι. Γεια σας.